αιματοκύλισμα χωρίς τέλος. Πάνω από 78.000 νεκροί Ρώσοι στρατιώτες στον πόλεμο με την Ουκρανία. Από την έναρξη της ρωσικής εισβολής λοιπόν, στην Ουκρανία σκοτώθηκαν 78.329 Ρώσοι στρατιωτικοί, σύμφωνα με τα στοιχεία της έρευνας που διεξάγει η ρωσική υπηρεσία του BBC σε συνεργασία με τον ιστότοπο ερευνητικής δημοσιογραφίας Media Zona και ομάδα εθελοντών. Τα ονόματα των Ρώσων έχουν ταυτοποιηθεί με βάση τα στοιχεία που αντλούν οι δημοσιογράφοι των εν λόγω μέσων από ανοιχτές πηγές. Οι υπολογισμοί δείχνουν ότι οι ρυθμοί αύξησης του επιβεβαιωμένου αριθμού των νεκρών είναι οι πιο υψηλοί που έχουν καταγραφεί καθ' όλη την διάρκεια του πολέμου. Οι αριθμοί του Σεπτεμβρίου, του Οκτωβρίου και του Νοεμβρίου είναι 1,5 φορά μεγαλύτεροι από τους αριθμούς του 23, ενώ οι αριθμοί του 22 είναι υπερδιπλάσιοι. Τον Σεπτέμβριο οι ερευνητές δημοσιογράφοι κατά μέσο όρο επιβεβαίωναν καθημερινά τον θάνατο 140 Ρώσων στρατιωτικών. Τον Οκτώβριο οι δείκτες αυτοί έφτασαν τους 152 επιβεβαιωμένους θανάτους ανά 24ωρο. Οι μεγαλύτερες απώλειες καταγράφονται μεταξύ των εθελοντών, δηλαδή μεταξύ εκείνων που υπέγραψαν συμβάσεις μετά την έναρξη του πολέμου. Οι δημοσιογράφοι μπόρεσαν να επιβεβαιώσουν τον θάνατο 16.551 εθελοντών, που αντιστοιχεί στο 23% των συνολικών απολειών του ρωσικού στρατού. Η μέση ηλικία των νεκρών στρατιωτικών το 24 είναι τα 38 έτη. Τουλάχιστον το 56% όλων των νεκρών στρατιωτικών είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν σχέση με τον ρωσικό στρατό την στιγμή που άρχισε ο πόλεμος. Μας εξοντώνουν έναν-ένα. Οι Ρώσοι διείζησαν 6 χιλιόμετρα εντός του Κουπιάνς και γαζώνουν όποιον βρούνε. Ο ρωσικός στρατός συνεχίζει λοιπόν με αμύωτη ένταση τις επιθετικές του προσπάθειες στην κατεύθυνση του Κουπιάνς, προελάβοντας επιτυχώς βαθύτερα εντός των Ουκρανικών αμυνών. Σύμφωνα με ξένες αναφορές, μονάδες των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων έπληξαν θέσεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του Σιλό-Σιτηρών Κουπιάνς Φιντ Μιλ. Σε αυτό το σημείο, οι Ουκρανικές δυνάμεις επιχείρησαν να αναδιοργανωθούν για να αντισταθούν αποτελεσματικότερα έναντι των επιτιθέμενων. Ο ρωσικός στρατός με πολλαπλούς εκτοξευτές πυράβλων έπληξε την περιοχή γύρω από το Σιλό, σκορπώντας τον θάνατο στους Ουκρανούς αμυνόμενους και επιτρέποντας το ρωσικό πεζικό να προελάψει συνολικά 6,5 χιλιόμετρα. Οι έμψυχες απώλειες για το Κίεβο ήταν πολλαπλές. Περισσότεροι από 50 Ουκρανοί στρατιώτες έχασαν τις ζωές τους ως αποτέλεσμα του ρωσικού σφυροκοπήματος. Επίσης, κατά την διάρκεια της χθεσινής ημέρας, οι Ουκρανικές δυνάμεις εξαπέλυσαν 2 αντεπιθέσεις στην κατεύθυνση του Κουπιάνς. Ο ρωσικός στρατός τις απόθυσε με επιτυχία, ενώ κατάφερε να εξοντώσει άλλους 20 Ουκρανούς στρατιώτες κατά την διάρκεια της επιχείρησης. Οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχασαν επίσης αρκετά τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, 5 τροχοφόρα οχήματα, 2 πυροβολικά συστήματα και 3 αποθήκες πυρομαχικών στο πεδίο μάχης του Κουπιάνς. Επιπρόσθετα, η Μόσχα διέλυσε 7 εκτοξευτές drones του εχθρού. Οι πληροφορίες του ίδιου ξένου μέσου συνεχίζουν, μεταδίδοντας πως ο ρωσικός στρατός κατάφερε να καταλάβει 3 ακόμη ουκρανικά οχυρά στον τομέα του Κουπιάνς. Το Κρεμλίνο το κατάφερε αυτό στέλνοντας περισσότερους στρατιώτες σε αυτή την κατεύθυνση και εξαπολύοντας περισσότερα επιτυχημένα πλήγματα με πολλαπλούς εκτοξευτές πυράβλων. Τις μεγαλύτερες απώλειες σημείωσε η 116η και η 14η μεμονωμένη μηχανοποιημένη ταξιαρχία των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Αυτές οι δύο μονάδες λέγεται πως έχασαν συνολικά 30 με 50 άντρες. Όπως προαναφέραμε, οι δυνάμεις της Μόσχας κατάφεραν να καταλάβουν 3 Ουκρανικά οχυρά. Αυτό το επίτευγμα αναμένεται να τους βοηθήσει να προελάψουν ακόμη βαθύτερα στην κατεύθυνση του Κουπιάν στις επόμενες ημέρες εξαιτίας της τακτικής σημασίας των οχυρών αυτών. Η Ρωσία κόβει το φυσικό αέριο στην Αυστρία μετά από 56 χρόνια. Μόνο σε 2 ευρωπαϊκές χώρες θα πουλάει πλέον η Μόσχα. Όπως αποκάλυψε το Reuters λοιπόν πριν από λίγες μόνο ώρες, η Ρωσία δήλωσε στην Αυστρία την Παρασκευή πως σήμερα, Σάββατο 16 Νοεμβρίου, θα σταματήσει την μεταφορά φυσικού αερίου στην ευρωπαϊκή χώρα μέσω της Ουκρανίας. Και αυτό διότι στο τέλος του τρέχοντος έτους είναι προγραμματισμένο να κλείσει ο ρωσικός αγωγός που διασχίζει την Ουκρανία και μεταφέρει αέριο στην Ευρώπη. Αυτός ο αγωγός είναι ο παλαιότερος της Ρωσίας στην Ευρώπη και κατασκευάστηκε στην Σοβιετική εποχή.
η Ουκρανία είχε συμφωνήσει με την ρωσική κρατική εταιρεία ενέργειας Gazprom την συνέχιση της λειτουργίας του αγωγού ακόμη και κατά την διάρκεια του πολέμου. Ωστόσο τώρα το Κίεβο αποφάσισε να μην επεκτείνει τη συμφωνία και να κλείσει τον ρωσικό αγωγό. Στόχος των Ουκρανών είναι η μείωση των ρωσικών εισφορών από πώληση ενέργειας στην Ευρώπη, έτσι ώστε να μην μπορεί η Μόσχα να τροφοδοτήσει την πολεμική της μηχανή στο πεδίο της μάχης. Η Αυστρία ήταν μία από τις τρεις μοναδικές ευρωπαϊκές χώρες που προμηθεύονταν έως σήμερα ρωσικό φυσικό αέριο μέσω αγωγών. Τώρα η χώρα θα αναγκαστεί να βρει εναλλακτικό προμηθευτή, ωστόσο για το προσεχές διάστημα είναι καλυμμένη, μιας και έχει συγκεντρώσει αρκετό φυσικό αέριο για να μην βιώσουν οι πολίτες ελλείψεις. Στο παρελθόν και άλλα κράτη της Ευρώπης εισήγαγαν αέριο από την Ρωσία, ωστόσο μετά την έναρξη του πολέμου επέλεξαν διαφορετικούς και συνήθως ακριβότερους προμηθευτές. Να ανακαλέσουμε πως πριν την έναρξη του πολέμου του 22, το 40% των ευρωπαϊκών εισαγωγών φυσικού αερίου προέρχονταν από την Ρωσία. Μετά το κλείσιμο του αγωγού προς την Αυστρία, οι δύο μοναδικές ευρωπαϊκές χώρες που θα συνεχίζουν να εισάγουν ρωσικό φυσικό αέριο θα είναι η Ουγγαρία και η Σλοβακία. Το κλείσιμο του αγωγού που διασχίζει την Ουκρανία θα έχει όμως ως αποτέλεσμα να μειωθούν σημαντικά οι ροές αερίου προς αυτές τις χώρες. Στην περίπτωση της Ουγγαρίας, η χώρα θα συνεχίσει να λαμβάνει ρωσικό φυσικό αέριο μέσω ενός αγωγού που διασχίζει τουρκικό έδαφος. Βέβαια, νέο δημοσίευμα της ρωσικής Ρία Νοβόστη αναφέρει πως η Γαλλία και η Ισπανία αύξησαν πρόσφατα τις αγορές ρωσικού φυσικού αερίου τους. Η Γαλλία συγκεκριμένα αύξησε τις εισαγωγές κατά 30%, δαπανώντας σχεδόν 2 δισεκατομμύρια ευρώ στην αγορά ρωσικού αερίου. Μα συμπεριφέρονται σαν ζώα. Ουκρανός αποκαλύπτει τον δημόσιο εξευτελισμό που βιώνουν όσοι δεν θέλουν να πολεμήσουν. Ένας Ουκρανός στρατιώτης που παραδόθηκε και σήμερα είναι εχμάλωτος του ρωσικού στρατού αποκάλυψε τι συμβαίνει σε όσους Ουκρανούς αρνούνται να πολεμήσουν. Είτε θα πας στο μέτωπο, είτε θα σε ρεζιλέψουν, θα σε βάλουν να κάνεις την χειρότερη δουλειά. Έστειλαν αυτούς που δεν ήθελαν να πολεμήσουν στο δάσος να σκάβουν τρύπες μέχρι να κουραστούν και να λυγίσουν και να πάνε στο μέτωπο. Όσους δεν πολεμάνε, τους αναγκάζουν να ζουν σαν ζώα για να αλλάξουν γνώμη, αποκάλυψε ο ίδιος. Σύμφωνα με τον Ουκρανό εχμάλωτο, στο τέλος του Αυγούστου του 23 δήλωσε πως δεν επιθυμούσε να συμμετάσχει στις μαχητικές επιχειρήσεις. Άλλοι 25 από τους συνολικά 70 άντρες στην ομάδα του έπραξαν το ίδιο. Εξαιτίας αυτού, οι άντρες ξεκίνησαν να μαλώνουν με τους διοικητές τους. Έπειτα η ηγεσία των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων αποφάσισε να τους αναγκάσει να ζουν υπό απάνθρωπες συνθήκες για να τους τιμωρήσουν. Τελικά ο Ουκρανός, όπως και πολλοί άλλοι, αναγκάστηκαν να σταλούν στο μέτωπο για να απαλλαχθούν από τις σκληρές τιμωρίες που τους επέβαλε η Ουκρανική στρατιωτική διοίκηση. Ο ίδιος κατέληξε στην 37η ταξιαρχία του 505ου τάγματος πεζοναυτών των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων. Τον Αύγουστο εγκατέλειψε την θέση του στο μέτωπο και κρύφτηκε στο πεδίο της μάχης για 1,5 χρόνο μέχρι που παραδόθηκε στις ρωσικές δυνάμεις. Παράλληλα, ρωσικά μέσα μεταδίδουν μία νέα είδηση από το πεδίο των μαχών. Πληρώματα επιθετικών ελικοπτέρων τύπου Mi-28 εκτόξευσαν πυράβλους έναντι τεθωρακισμένων οχημάτων και προσωπικού του Ουκρανικού στρατού σε συνοριακή περιοχή του Κούρς. Οι πιλότοι της ρωσικής αεροπορίας στρατού πραγματοποίησαν την εν λόγω αποστολή προς υποστήριξη επίγειων δυνάμεων της Μόσχας. Σε συντονισμό με το ρωσικό πεζικό, τα ελικόπτερα Mi-28 ανατείναξαν οχήματα και στρατιώτες του Κιέβου που διείζησαν εντός της επικράτειας της Ρωσίας. Μετά τα πλήγματα, τα πληρώματα των ελικοπτέρων πραγματοποίησαν αντιπυραυλικούς ελιγμούς σε πολύ χαμηλά υψόμετρα για να αποφύγουν τυχόν αντιεροπορικά αντίπεινα από Ουκρανούς στρατιώτες. Εν τέλει επέστρεψαν με ασφάλεια στον διάδρομο προς απογειώσεών τους στα ρωσικά μετόπισθεν. Νωρίτερα στις 15 Νοεμβρίου φέτος, ρωσικά μαχητικά τύπου SU-35S απογειώθηκαν για να παρέχουν αεροπορική κάλυψη σε Ρώσους στρατιώτες που πολεμούσαν και αυτοί στο Κούρς. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.